Εξοχότατε Πρόεδρε της Δημοκρατίας της Σλοβενίας, αξιότιμε κύριε Δήμαρχε, κυρίες και κύριοι. Gospod predsednik, njegova ekscelenca, gospod predsednik, gospod župan, gospe in gospodje. Με μεγάλη μου χαρά βρίσκομαι σήμερα στην πλατεία Καποδίστρια στο Κόπερ, γνωστό και ως Καποδίστρια. Δεν πρόκειται ασφαλώς για σύμπτωση που η πόλη από την οποία κατάγεται η οικογένεια Καποδίστρια έχει αδελφοποιηθεί με την Κέρκυρα, την πόλη στην οποία ο Ιωάννης Καποδίστριας γεννήθηκε. Z velikim veseljem sem danes tukaj na tem trgu Kapodistrias, zraven tega spomenika Ioannisa Kapodistriasa in mislim, da ni to slučajno, ker Ioannis Kapodistrias prihaja iz Krfa, mesto, ki je tudi povezano z bratstvom, pobrateno mesto s Koprom. Φέτος γιορτάζουμε τα 200 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση κατά των Οθωμανών, η οποία οδήγησε στη δημιουργία του ανεξάρτητου ελληνικού κράτους. Με αφορμή αυτή την επέτειο, σκόπιμο είναι να ανακαλέσουμε στη μνήμη μας τις σπουδαίες ιστορικές μορφές του παρελθόντος και τη συμβολή τους στον αγώνα και των προσπαθειών τους στη δημιουργία της σύγχρονης Ελλάδας. Letos praznujemo v Grčiji 200 let od ustaje proti Turkom, ki je vodila do ustanovitve sodobne grške države in seveda je prilika, da prikličemo v spomin osebe, ki so igrale veliko vlogo v tej ustaji in v razglasitvi neodvisne grške države. Ο Καποδίστριας είναι χωρίς αμφιβολία μία από αυτές τις προσωπικότητες που έχουν αφήσει ανεξίτηλα ίχνη στην ελληνική αλλά και την ευρωπαϊκή ιστορία. Υπήρξε ένας από τους πιο διακεκριμένους Ευρωπαίους πολιτικούς και διπλωμάτες του καιρού του, που υπηρέτησε ως Υπουργός Εξωτερικών του Τσάρου και παρευρέθηκε στο περίφημο συνέδριο της Λουμπλιάνα, το οποίο επίσης τη 200η επέτειο γιορτάζουμε φέτος. Ioannis Kapodistrias je pustil nedvomno pečat v tej zgodbi. Bil je minister za zunanje zadeve Rusije takrat in je tudi sodeloval, imel je eno med glavnih vlog v Sveti aliansi v Ljubljani, ki se je takrat odvijala. Ήταν όμως επίσης και ένας από τους σημαντικότερους πολιτικούς άνδρες που γνώρισε η χώρα μας. Όταν η αγαπημένη του πατρίδα χρειάστηκε τη βοήθειά του, αυτός αποδέχτηκε με όλη του την καρδιά τη δύσκολη αποστολή να δημιουργήσει ένα κράτος μέσα από το χάος της Επανάστασης. Bil je tudi človek, ki je takoj poslušal klic države, tako da je takoj bil za to, da je prišel v Grčijo in prevzel politične vajeti, ker je bil patriot in je želel pomagati razvoju na novo ustanovljene grške države. Ο Καποδίστριας εκλέχτηκε κυβερνήτης της Ελλάδας με επταετή θητεία από την Τρίτη Εθνοσυνέλευση της Τριζίνας το 1827 και κατέφτασε στο Ναύπλιο σχεδόν ένα χρόνο αργότερα. Χάρη ιδίως στις δικές του αδιάκοπες διπλωματικές προσπάθειες, η Ελλάδα κατάφερε να κερδίσει την ανεξαρτησία της το 1830 και να διευρύνει τα σύνορά της. Bil izvoljen kot prvi grški guverner leta 1827, eno leto zatem je prispel v Nafplionu, prvo glavno mesto Grčije, in od tam se je boril za ustanovitev sodobne grške države in ta ustanovitev je bila potem izvedena 1830. Χάρη πάλι στη διακυβέρνησή του, η χώρα μας κατόρθωσε να σταθεί στα πόδια της μετά από 4 αιώνες Οθωμανικής κατοχής και σχεδόν μια δεκαετία πολέμου και κακουχιών. Zaradi njegovega vodenja države je Grčija uspela se postaviti na svoje noge po 400 letih okupacije iz strani Otomanov. Στα 3 χρόνια που υπηρέτησε ως κυβερνήτης, δημιούργησε πολλούς θεσμούς που έχουν επιζήσει έως σήμερα και επιδόθηκε σε μια τιτάνια προσπάθεια ανοικοδόμησης του κράτους, αναδιοργανώνοντας τη διοίκηση, την οικονομία, την εκπαίδευση, καθώς και το στράτευμα. V 3 letih, ko je bil guverner Grčije, je uveljavil veliko novih institucij, organiziral je zdravstvo, izobraževanje, upravo in še druga področja novo ustanovljene države. Δυστυχώς δεν πρόλαβε να ολοκληρώσει το έργο του, αφού δολοφονήθηκε στις 27 Σεπτεμβρίου του 1831. Žal ni uspel dokončati svoje delo, ker je bil umorjen 27. septembra leta 1831.
Στο πρόσωπό του, η χώρα μου τιμά το διπλωματικό αρχιτέκτονα της ανεξαρτησίας της και τον ιδρυτή του σύγχρονου ελληνικού κράτους. Moja država, Grčija, vidi v njegovem obrazu arhitekta novo ustanovljene države in seveda prvega pomembnega voditelja države. Στέκοντας εδώ, στην πλατεία Καποδίστρια, θα ήθελα να προτρέψω όλους μας να αναλογιστούμε τη διεθνή ακτινοβολία και τα επιτεύγματά του ως διπλωμάτη και πολιτικού άνδρα. S tem, ko stojim tukaj na trgu Kapodistriasa, mislim, da bi lahko vsi se ozrli okoli in se spomnili na njegove dosežke. Σε αυτό το παγκάκι φιλίας, του οποίου τα αποκαλυπτήρια γίνονται σήμερα, βλέπω εξοχότατε ένα σύμβολο της μακράς και βαθιάς φιλίας που ενώνει τον ελληνικό και το σλοβενικό λαό. Na tej klopci prijateljstva, ki jo bova skupaj odkrila, gospod predsednik, vidim simbol že dolgoročnega prijateljstva med obema državama. Thank you. Ευχαριστώ. Spoštovana gospa predsednica, gospod župan, ekscelence, gospe in gospodje, dragi prijatelji. Σεβαστή κυρία Πρόεδρος, κύριε Δήμαρχε, αγαπητοί φίλοι και φίλες. Ko sem pred nekaj leti uradno obiskal Grčijo, sem v Nafljonu odkril spominsko ploščo, s katero smo tedaj poudarili zgodovinsko povezanost Slovenije in Grčije. Πριν μερικά χρόνια επισκέφτηκα την Ελλάδα και πήγα και στο Ναύπλιο, όπου αποκάλυψα μία πινακίδα προς τιμήν του Ιωάννη Καποδίστρια και έτσι με τον τρόπο αυτό έγινε εμβάθυνση των σχέσεων των δύο χωρών. Moja želja takrat je bila, da bi predsednik, predsednica Grčije kmalu, morda še v mojem mandatu, to je bila želja, obiskal Slovenijo in da bi odkrili klopco prijateljstva in na ta način dodatno poudarili povezanost dveh narodov, dveh držav in skupno evropsko prihodnost. Η επιθυμία μου τότε που την εξέφρασα ήταν ο πρόεδρος ή η πρόεδρος της Ελληνικής Δημοκρατίας να επισκεφτεί τη Σλοβενία, ίσως ακόμα κατά τη θητεία μου, και μαζί να ιδρύσουμε εδώ, να τοποθετήσουμε το έδρανο φιλίας που αποτελεί σύμβολο της εμβάθυνσης της συνεργασίας των δύο χωρών και φυσικά της συνεργασίας μας εντός της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Danes na ta čudovit spomladanski sončen dan se želje izpolnjujejo. Tukaj imamo predsednico Grčije, visoko delegacijo na uradnem obisku. Ob spominskem obeležju Kapodistriasu bomo odkrili klopco prijateljstva in ta bo zavedno tistemu, ki bo postal ob spomeniku ali se usedel na njo, oznanjala to privrženost obeh narodov in držav, da skupaj gradijo boljšo prihodnost. Σήμερα η επιθυμία μου αυτή εκπληρώθηκε. Στεκόμαστε εδώ σε αυτόν τον υπέροχο καιρό μαζί με την πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας. Θα αποκαλύψουμε το έδρανο φιλίας και στεκόμενοι εδώ δίπλα στο άγαλμα του Καποδίστρια νομίζω ότι θα εμβαθύνουμε τις σχέσεις των δύο χωρών και θα κάνουμε ένα βήμα περισσότερο προς το όραμα της της Ενωμένης Ευρωπαϊκής Ένωσης. Kapodistrias, prvi guverner Grčije, ni samo zgodovinska osebnost, ki povezuje na nek način Slovenijo in Grčijo, ampak je bil tudi eden prvih glasnikov povezane Evrope. Ο Ιωάννης Καποδίστριας, ο πρώτος κυβερνήτης της Ελλάδος, δεν ήταν μόνο ο πρώτος πρόεδρος, ο πρώτος που ανακήρυξε την ανεξαρτησία της Ελλάδος, αλλά ήταν και ένας από τους πρώτους πολιτικούς που οραματίστηκαν την Ενωμένη Ευρώπη. To so bile takrat zelo vizionarske sanje in žal je moralo preteči dolgo časa in žal smo morali biti priče številnim vojnam, da smo po koncu druge, Evropejci, postavili skupen Evropski dom in zdaj imamo veliko priložnost in odgovornost,
da ga čuvamo za mir in blaginjo tega in prihodnjih rodov. Τα οράματά του αυτά δυστυχώς τότε ήταν πολύ νέα, ώστε έπρεπε να περάσουν 200 χρόνια, πολλά χρόνια και πάρα πολλούς πολέμους να γνωρίσουμε, ώστε να φτάσουμε στην Ενωμένη Ευρώπη και ακριβώς γι' αυτό το λόγο νομίζω ότι πρέπει να κάνουμε ό,τι είναι δυνατό να συνεχίσουμε την Ευρώπη αυτή. V tem smislu nas to mesto ne vabi samo, da se spomnimo preteklosti, ampak da nas nagovarja tudi z našo odgovornostjo glede prihodnosti. Gospa predsednica, hvala, da ste tukaj z nami. Sedaj bova to klopco tudi uradno odprla in upajva, da bodo tukaj postali mladi ljudje, ki bodo prav v skupni Evropi našli mir in priložnost za uresničitev njihovih sanj. V tem smislu bova zdaj to klopco njim tudi odprla. Η τοποθεσία αυτή μας καλεί να αναλογιστούμε όλα αυτά που έγιναν στο παρελθόν και για τους λόγους αυτούς να προσπαθήσουμε για ένα πολύ καλύτερο μέλλον. Καλώ την κυρία Πρόεδρο να αποκαλύψουμε μαζί το έδρανο φιλίας και φυσικά να σκεφτούμε για το περαιτέρω μέλλον της Ευρώπης.